Γιάννη και ευλογία, να δά ημες. Και καλά να είμαι, γιατί όπως όλα τα πράγματα, Παντελή, ξέκαλα και πάντα πράγματα, ξέκαλα. Αλλά εμείς σας λέγουμε χρόνια πολλά, στον Τρίφωνα που εορτάζω σήμερα. Ένα κι άλλο αγνόν είπε με όνομα η κουτσίμα, αλλά δεν έσπαλα το. Κάθε ποιος κι άλλο εορτάζει, δεν έσπαλα ποιος, και πειράζει. Να καλωσορίσουμε τους απόψινούς καλεσμένους, νεαρόκοσμους. Εδώ, ας ξεκινώ στον τραγωδάνο, ο Μιχάλης ο Κουλτήρης. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα, καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκαμε. Ο Μπουλουκάς ο Γιάννης θα παίζει λίρα. Καλησπέρα. Ο Πονερίδης ο Πανταζής. Αν ήταν κάπως άλλο αγνών το όνομα, το επώνυμο θα έλεγα τον Πανταζής, εν το επώνυμο λείψαμε το όνομα. Αλλά το όνομα να ήταν Πανταζής. Καλησπέρα για μένα. Ο δεύτερος Πανταζής που γνωρίζω. Κάποτε είχαμε έναν άλλον ταουτζίν Πανταζή στο Φάρο, παλαιότερα. Και τώρα ο δεύτερος είσαι εσύ. Και ο Ιάκωβος ο Νικολαίδης θα παίζει το αρμόνιο. Καλησπέρα για από μένα. Καλησπέρα. Ο Παντελής εξέφρασε την επιθυμία τη σημερινή εκπομπή να την αφιερώσουμε σε... Από τον Γιώργο τον Αλεξανδρίδη. Ο Αλεξανδρίδης το είπε αυτό. Είπε να αφιερώσουμε τη σημερινή εκπομπή στο Σταυροχώρι, στον Νικολαίδη, τον Χρήστο, για να το ευχηθούμε περαστικά. Στο Σταυροχώρι μέρα είναι να Παντελής ο Κιλκής. Πάντα. Περαστικά το ευχόμαστε λοιπόν. Παιδιά, θα ξεκινήσουμε μαζί σας και στην πορεία και θα μιλήσουμε και θα ξανατραγουδήσουμε. Αλλά τώρα ξεκινάμε με τραγούδι. Εύκολα. Για τον τραγουδάνο πάντα εύκολο είναι να τραγουδεί. Πώς κοινσό και δεν ταρασιαούνται σαν ασθεναζώ. Είσαι βλέκη που λιέται να στείλω να αγοράζω. Και είσαι βλέκη που λιέται να στείλω να αγοράζω. Να πουλιούτουν εγώ τι δεν κέθελα. Είσαι να πουλιούτουν εγώ τι δεν κέθελα. Και παράδες καθευριούσαν θα αγοράζα και περνά. Παράδες καθευριούσαν θα αγοράζα και περνάει. Συγκρεβατήσω για και κάσα ποδέρια σμέδια. Συγκρεβατήσω για και κάσα ποδέρια σμέδια. Όλοι εγώ το πόμπισω με τσούνα γενεβάζια. Όλοι εγώ το πόμπισω με τσούνα γενεβάζια. Πουλοκομίσενε μορφό το πρόσωπο σφέγγαρι. Πουλοκομίσενε μορφό το πρόσωπο σφέγγαρι. Φιερώσον το ποησού σε με το παλίκαρι. Και φιερώσον το ποησού σε με το παλίκαρι.
και ένα ανάθεμα και την αγάπη καμία κυλαρούτε. Άμμο λαμπάδα καίγεται, άμμο καρφί καρφούτε, άμμο λαμπάδα καίγεται, άμμο καρφί καρφούτε. Κι έναψε για τον σουβαλδούς και σιδερών ξαμένων. Είναι άλλη εκείν το καρδόπο, δεν είναι καρφωμένο. Είναι άλλη εκείν το καρδόπο, δεν είναι καρφωμένο. Και πολλά είπανε γιατί με θαρώ θα λένε ακόμα. Πολλά είπανε γιατί με θαρώ θα λένε ακόμα. Θα πολεμούνε με την ψήμ, θα βάλε με σοφόμα. Θα πολεμούνε με την ψήμ, θα βάλε με σοφόμα. Έγινε μέρα κοιμήθητε με ένα ροντεσπίνο κλαίγω. Μέρα κοιμήθητε με ένα ροντεσπίνο κλαίγω. Ροντεσπίνο τραγωδό και μυρολόγια λέγω. Ροντεσπίνο τραγωδό και μυρολόγια λέγω. Και τα ράσια εσονίγανε, εγώ ναι κάπατευθα. Τα ράσια εσονίγανε, εγώ ναι κάπατευθα. Ασημανάσει στα λόγια, πουλί με πουαλευθα. Ασημανάσει στα λόγια, πουλί με πουαλευθα. Και όλοι μαύρα το μάτια συντοφρίδες φωιάμαδες. Όλοι μαύρα το μάτια συντοφρίδες φωιάμαδες. Σαν τα γουρπάνα ήτανε 18 εβδομάδες. Και σαν τα γουρπάνα ήτανε 18 εβδομάδες. Και κατεπάθαν το ματοπάμ και δάκρυα κρατουνε. Κατεπάθαν το ματοπάμ και δάκρυα κρατουνε. Θα ακούω και στα γόνατα τέμορφαντες στερουνε. Και θα ακούω και στα γόνατα τέμορφαντες στερουνε. Τέμορφαντες στερουνε. Και τερώ τον ουρανό γελώ τη μαύρη και κλαίω. Τερώ τον ουρανό γελώ τη μαύρη και κλαίω. Τερώ ταράσιο κεφαλά η παρηγορία περώ. Και τερώ ταράσιο κεφαλά παρηγορία περώ. Η παρηγορία περώ.
Λέπωσε και χαίρομαι να πήρες χέγλο Λέπωσε και χαίρομαι να πήρες χέγλο Το στόμα να ξέρετε γιατί σε κατάλογο Το στόμα να ξέρετε γιατί σε κατάλογο Και με τζεμ ζαλά ζαλά είπες καλά καλά Και με τζεμ ζαλά ζαλά είπες καλά καλά Κρουό κατσακώνω σε καθούμε και κλαίω σε Κρουό κατσακώνω σε καθούμε και κλαίω σε Δέκα δρέμια βούτορχον και 50 βρέμια μελ Δέκα δρέμια βούτορχον και 50 βρέμια μελ Το λίκινι καλατσία να πансω μεσημέρ Το λίκινι καλατσία να πансω μεσημέρ Αλλά θέμα τι μάνα σου διπλά να το γύρεις Αλλά θέμα τι μάνα σου διπλά να το γύρεις Έρχομαι και για αφήνεσαι να βγαίνω κάτω θύρεις Έρχομαι και για αφήνεσαι να βγαίνω κάτω θύρεις Γιατρέ με πάρτα γιατρίκας και δε βάζει δουλείας Γιατρέ με πάρτα γιατρίκας και δε βάζει δουλείας Άσε μον την αρρωστία και γράφουνε τα βιβλίας Άσε μον την αρρωστία και γράφουνε τα βιβλίας Στο νερό και αλικών ένα αλικών Τη θάλασσα στο νερό αλικών ένα αλικών Τι κουτσιν το φίλεμα, τι κουτσιν το φίλεμα Σοπέ για ρε γιατρικών, σοπέ για ρε γιατρικών Τι κουτσιν το φίλεμα, τι κουτσιν το φίλεμα Σοπέ για ρε γιατρικών, σοπέ για ρε γιατρικών Και να δεν θα βέρτσε νερό Σαν ξυλατέ θα πάει, σαν ξυλαλατέ θα πάει Είναι άλλες σαν δεν φτάει, είναι σαν δεν φτάει Σαν ξυλατέ θα πάει, σαν ξυλαλατέ θα πάει Είναι άλλες σαν δεν φτάει, είναι άλλες σαν δεν φτάει στο τρία, τι και με τσέσαι, τι και
με και στρατεία. Πήγανε με και λάσκουμε μέσα νύχτη σκοτία. Πήγανε με και λάσκουμε μέσα νύχτη σκοτία. Η Παναγίνου μας χτίσε σαν αγιάζω. Η Παναγίνου μας χτίσε σαν αγιάζω. Έρτε τούρτε με μολό να το πώς να χωνιάζω. Έρτε τούρτε με μολό να το πώς να χωνιάζω. Το μάτια σπαλά έβνε την καρδιά μου τώρα, έβνε την καρδιά μου τώρα, έβνε. Ο μιας να μονάστρο πάμε γαϊτανιά φρύδο, πάμε γαϊτανιά φρύδο. Ο μιας να μονάστρο πάμε γαϊτανιά φρύδο, πάμε γαϊτανιά φρύδο, πάμε. Τα σιλοπάς φωτιά έκαψαν την καρδιά, με κάψαν την καρδιά. Πήγανα το κομματιά τη ζωή δύο, κατιά τη ζωή δύο. Πήγανα το κομματιά τη ζωή δύο, κατιά τη ζωή δύο, κατιά. Έλα Γιάννε. Καλά. Καλησπέρα λέει ο φίλος ο Ιωαννίδης από Καμπάνη σε όλους εδώ στην παρέα. Στον Παύλο Τεμών λέει και να προσέχω τον Παντελήν. Τώρα αυτό σε μένα άλλο λες. Για καλό λες, θα το λέει άλλα λες, λέει σε μένα άλλα λες και ξέρω. Κάποιος παλέει Σαβούλη, συγχώρεσέ με, έκανα λάθος, λέει, σ' αγαπώ. Για να λέει. Κάποια. Ναι, κάποιος, λέγουμε εμείς από Ντέγα, κάποιος τον άνθρωπο, Ναι. κάποιος λέγε. Κάποιος γαρί. Ναι, κάποιος γαρί. Είναι ένας γαρί που λέμε, ναι. Και κάποιος, ναι. Να πάμε σε διάλειμμα και μετά όταν θα επιστρέψουμε θα διαβάσουμε και άλλα μηνύματα. Πάμε σε διάλειμμα. Πώς θα είμαι, σε κλώσταμε. Η κυρία Σοφία από Φοίνικα αφιερώνει στην αδελφή της την Κυριακή στο Λουδία, στην Ειρήνη, στο Πρόχωμα, στον άντρα της, στα παιδιά της, στα εγγόνια της. Η κυρία Καλαϊτζίδη Κλονίκη αφιερώνει στο γιο της, τον Καλαϊτζίδη Βασίλη, το τραγούδι των πατέρων πολλά αγαπώ. Ο κύριος Αγαθαγγελίδης Ηλίας από Αυγή 8 αφιερώνει το τραγούδι «Σα κρεβάτε μάνα εκείνο» στη γυναίκα του, στα παιδιά του και στα εγγόνια του. Ο κύριος Γιάννας από Πολύκαστρο, την καλησπέρα του μας λέει εδώ σε όλους. Και θέλει ο Μιχάλης να αφιερώσει ένα τραγούδι στους ελληνόφωνες της κάτω Ιταλίας. Όταν θα έρθει ξανά ο Μιχάλης Σουμάμου, Σάλτι Φορίν, γιατί τώρα είναι κοντά μας ο Ζιμπηλιάδης ο Στέργιος. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Και
Φυσικά και ο Λιράρης έλαξε. Είναι ο Γιώργος Αλεξανδρίδης του μάμου. Καλησπέρα και σε εσένα. Είναι φαντάρος, ναι. Φαντάρος, ναι. Με το καλό να φτάσει στη θητεία και καλός πολίτης γλίγορα. Να είσαι καλά. Να πούμε στον κύριο Σιάννα ότι όταν θα ξανάρθει ο Μιχάλης, μετά στο επόμενο μέρος της εκπομπής, θα τραγουδήσει το τραγούδι που ζητήσατε. Να πάρουμε πρώτα τη γραμμούλα και πάμε παρακάτω. Ναι, σας ακούμε. Ναι. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Είμαι ο Μπάμπης από Εύωσμο. Έλα, Μπάμπη. Τι κάνετε? Καλά, εσύ? Μια χαρά. Καλά να είσαι, παιδί μου. Θέλω να κάνω μια αφιέρωση. Ναι. Το τραγούδι Μαρία η Παναγία. Το ξέρετε? Το ξέρουμε. Θέλω να το πείτε. Θέλω να το αφιερώσω στη γιαγιά μου και τον παππού μου από Χαλκιδική. Ναι. Στη γιαγιά μου τη Σοφία από Εύωσμο, στη θεία μου τον Κοσμά και τη θεία μου την Όλγα από Εύωσμο, στη Μαρία και τη Σάσα, στον αδερφό μου, στη μαμά μου, στον μπαμπά μου και σε εσάς εκεί στην εκπομπή. Σε ευχαριστώ. Και εγώ σας ευχαριστώ. Καλή συνέχεια. Να είσαι καλά, Μαργαλή. Ο Παντελής έλεγε με ξανά το μήνυμα στον Τάσο τον Ιωαννίδη. Ναι, για το είπες. Ναι, αδάπα έγραψε να το, άμα και έσπαλε να διαβάζω. Λες αυτό που κρύβεται, που δεν φαίνεται μάλλον. Τον πάνε τα γυαλιά. Ναι, και είπε ότι πάνε τον πολλά τα γυαλία, λέει. Ψηλές σε πάνε τα γυαλιά, λέει. Και καλή συνέχεια μας εύχεται. Ναι. Η Μαρία η Νικολαίδου, γεια σου Ιάκωβε, λέει, κλέβει την παράσταση. Θαγατέρας. Ναι. Θαγατέρας. Ναι, θεγατέρα με. Γεια σου Μαρία, γεια σου ξαδέρφη. Η Μαρία εδέβασε πολλά, δεν βάζαμε. Καλά έφτανε. Ένα διάλειμμα που θα φτάσει. Και για να μην φτάσει άλλο ώρα, να φτάσει τώρα το διάλειμμα, Παντελή. Ναι. Να πάρουμε μια τελευταία γραμμούλα και τα παιδιά θα πάνε στο τραγούδι. Σας ακούμε. Τελευταία γραμμούλα. Ναι, καλησπέρα Ερικα. Γεια. Θα ήθελα, αν γίνεται, ο πατέρας εν παιδεία τη σπιτί μου το Στουλάρ. Ναι, εγώ πάντα είπα, σας αφήνω το πρόγραμμα να φτάνει οι καλλιτέχνε. Ναι, εσείς λέτε ό,τι θέλετε ψαλαφάτε και τι να ανεπορούν, λένε το, ναι. Έγινε. Να είστε καλά. Έγινε, σε ευχαριστώ. Αφιερώνω το σαν παιδεία, στον άντρα μου και στη συμπεθέρα, στη Δέσποινα Τριανταφυλλίδου στη Τούμπα. Έμορφα, αν ελέγχου μας έξεσε. Έγινε, καλό βράδυ. Επίσης, εσύ είπα καλό βράδυ να έχεις. Καλή συνέχεια. Ευχαριστώ πάρα πολύ, σας ευχαριστώ. Να πούμε ότι όσοι στέλνουν τα μηνύματά τους και σε αυτή την εκπομπή, όπως και στις προηγούμενες, μπαίνουν σε μια κλήρωση. Αυτή τη φορά έχουμε ένα τραπέζι για 4 άτομα, προσφορά του καφέ Σαντέ, στον πεζόδρομο Κορδελιού. Εκεί κάθαν τετράδες, φτάνε ποντιακή βραδιά. Μόνο Τετάρτη, Παντελή, κάθε Τετάρτη. Ποντιακά κάθε Τετάρτη έχουν εκεί. Και όποιος κερδίζει το τραπέζι θα πάει εκεί και θα ακούει τραγωδία σε έμορφα ποντιακά. Παιδιά, σας ακούμε. Και ποτάμ θα καταρρούμε να είναι σε ορμοπόν, να είναι σε ορμοπόν. Ποτάμ θα καταρρούμε να είναι σε ορμοπόν, να είναι σε ορμοπόν. Και να σκίζω και διαβαίνω και πάω με ταρνοπόμ, και πάω με ταρνοπόμ. Να σκίζω και διαβαίνω και πάω με ταρνοπόμ, και πάω με ταρνοπόμ.
και κορυμψιονί ενώ παρχάρτς κάτι βασοχωριών, κάτι βασοχωριών, κορυμψιονί ενώ παρχάρτς κάτι βασοχωριών, κάτι βασοχωριών. Και μη σύρτσε αγάπη στην καμονή για του παρχάρ των βιών, για του παρχάρ των βιών. Μη σύρτσε αγάπη στην καμονή για του παρχάρ των βιών, για του παρχάρ των βιών. Ζήτα ζήτη καρδιά μου ματώνω νερά, λάς και τα παν σαν παρχαριά σαν κρύα νερά, λάς και τα παν σαν παρχαριά σαν κρύα νερά. Κάθομαι ώρας και νουνίζω μικρό πουλοκό, την ανάσας να'ρτε κρούια παν στο πρόσωπο, την ανάσας να'ρτε κρούια παν στο πρόσωπο. Να τερείς με και να σκείς με μαχαιρκό φτερό, να σασεύω να μη ξέρω που κες να τερώ, να σασεύω να μη ξέρω που κες να τερώ. Να τρομάζω και να στέκω αμμονία τζούις, να νιώ τα χερόπαμ και κι απές να ρούεις, να νιώ τα χερόπαμ και κι απές να ρούεις. Έλα πουλί μάσα μακρά, έλα στην ξενιτία. Έλα πουλί μάσα μακρά, έλα στην ξενιτία. Έλα περμέντσε έναν ψι πονεμένον καρδίαν. Έλα περμέντσε έναν ψι πονεμένον καρδίαν. Στην ξενίτια νερό στέσα και σαν κρεβάτια κοίμαι. Στην ξενίτια νερό στέσα και σαν κρεβάτια κοίμαι. 7 γιατροί τερούνε με όσο την μάνα μκίνε. 7 γιατροί τερούνε με όσον την μάνα με κείνε.
και τα πουλιά τα γλωσσότα και σε ρήμα παζούνε και σε ρήμα παζούνε γιαρ. Και να τα έφτανε σε βιάλου νευροί κι αγαπούνε και νευροί κι αγαπούνε γιαρ. Έφτιανε λαπούλο μεν, εσύ είσαι τεμόνι και εσύ είσαι τεμόνι γιαρ. Έφτιανε όλο τον κόσμο να αγοράζει το πόισμα να χώνει και το πόισμα να χώνει γιαρ. Έναν άστρον έξευεν στην Ανατολή και έναν κι άλλο έξευεν σώντευε κοήν και έναν κι άλλο έξευεν σο Καρακάπαν και έναν κι άλλο έξευεν σαρμαλού πτώχαν. Η Σοφίτσα με βγαίνεις και μη φαίνεσαι τα παλικάρια κλαίγνε κι αραεύνεσαι και τα παλικάρια κλαίγνε κι αραεύνεσαι γιαρ. Πουλοπομόθεν πορπατιστάτσι και κοπανθίσνε Πουλοπομόθεν πορπατιστάτσι και κοπανθίσνε Τα μελεσίδια έρχονταν γλυκαία να μυρίζνε Τα μελεσίδια έρχονταν γλυκαία να μυρίζνε. Για τα σεντήρια νιούμε πούλημα τόσα χρόνια Για τα σεντήρια νιούμε πούλημα τόσα χρόνια Φέι με τον ναι κι ας χάντανε την καρδιά σύμ τα πόνια Φέι με τον ναι κι ας χάντανε την καρδιά σύμ τα πόνια. Κόρη λεμόν λεμόν το πόησα μοντεμόν κόρη λεμόν λεμόν το πόησα μοντεμόν Αγγέλος θα είνουμε
Άγγελος θα είνουμε, θα πέρω την ψύντεσον, θα πέρω την ψύντεσον. Άγγελος θα είνουμε, θα πέρω την ψύντεσον, θα πέρω την ψύντεσον. Εσένα ναι γάμπανα και πέλινε πίνατο, εσένα ναι γάμπανα και πέλινε πίνατο. Τας πρώτος παρέλοπος, τας πρώτος παρέλοπος, έθελνα να λύνατο, έθελνα να λύνατο. Τι λες με μικρό να μην και λέγες με νέντροπη, αδάκα ελέπνε μας καηδέω πίσω και πίν. Έλατε ακρό του γιουλντουρουμνε ρίζαμνε πουλί και τα ψηλά το ξέασελαν, έλα, και τα ψηλά το ξέασελαν, έλα. Έμενα κρού και κάτα και είναι ρίζαμνε πουλί τε μόρφωνη θωρέα σελαν, έλα, τε μόρφωνη θωρέα στη ψήσιμη ψή. Και καμία να σωνούμ και βγαίνεις με ρίζαμνε πουλί με αγάπης καταγνώνεν, έλα, έλα, αγάπης καταγνώνεν, έλα, έλα. Κλαίωμα του με γιάτες σε με ρίζαμνε πουλί μου πόνος συμπτρανώνεν, έλα, έλα, ο πόνος συμπτρανώνεν την ψήσιμη ψή. Που καλάτσευσε για βρυκινίστας, που καλάτσευσε για βρυκινίστας. Πέλεψε και εκεί κοιμάται, κι ανουμιάρ πέλεψε και κοιμάται. Και μετέσε για βρύν που πορπατεί, και μετέσε για βρύν που πορπατεί. Σιχαμόνι παϊχάτε, κι ανουμιάρ σιχαμόνι παϊχάτε. Ασιχά για βρυμπτά νεότητα, ασιχά για βρυμπτά νεότητα. Ασέ μήκος χρονώνει κι ανουμιάρα σε μήκος χρονώνει. Το χατήροπο για βρυμπτό είχα, το χατήροπο για βρυμπτό είχα. Είναι το καιρόνι κι ανουμιάρε είναι το καιρόνι.
Τα μαλλία δεσπρίναν τα μαλλία, δεσπρίναν το τέρπα και φταγώ, το τέρπα και φταγώ. Με τα μαύρα έρθα εγώ, με τα μαύρα έρθα εγώ και με τα άσπρα θα πάω, και με τα άσπρα θα πάω. Που γεράνας από θαν, που γεράνας από θαν, να μη τυριανύεται, να μη τυριανύεται. Όσο το γεράκι πάει, όσο το γεράκι πάει, το κορμί να τυλίεται, το κορμί να γλύεται. Ωραία. Να πω πριν πάμε σε διάλειμμα ότι από αύριο Πέμπτη ξεκινάω εκπομπές ραδιοφωνικές στο ραδιοτελέβωσε. Βέβαια εδώ εμείς στη Θεσσαλονίκη δεν το ακούμε, αλλά το ακούνε στη Δράμα, στην Καβάλα, στην Ξάνθη, διαδικτυακά ακόμη ακούγεται ο σταθμός, οπότε όσοι μπορείτε να μας ακούτε. Αύριο ξεκινάμε με τον Γιώργο το Στασκαλίδη, κάνουμε πρεμιέρα, ελπίζω να πάμε καλά. Να πω περαστικά στην Αιγανίδου τη Δέσποινα, πάντα ατέχους με τεύταλτς, τώρα ασκούμε τεύνα δεν γίνει άλλα. Να διαβάσω τα μηνύματα, έχω χρόνο παιδιά ή θα πάμε σε διάλειμμα και μετά? Αν με ακούει ο Κώστας, με πληροφορεί, αν όχι. Με ακούει ο Κώστας? Πάμε σε διάλειμμα πρώτα. Ωραία, πάμε σε διάλειμμα. Θα έρθει κοντά μας τώρα ο Μιχάλης με τον Γιάννη τον Μπουλκά, ο Μιχάλης Βουκουρτίδης, και μετά θα ξαναέχουμε τη χαρά να ξανακούσουμε το Ζημικρόστα με αδάιμες. Να στείλουμε τα χαιρετίσματά μας στο Γιάννη τον Απαζίδη στη Βοστόνη, από εμάς, από την εκπομπή μας και σε όλους τους Έλληνες που είναι έξω. Σήμερα η κόρη μου στενοχωρέθηκε, λέει, γιατί είδε μία... αναρτήσανε κάτι στο ίντερνετ σχετικά με την Ελλάδα, ότι πεινάμε και έτσι και μας κοροϊδεύουν σε εφημερίδες της Γερμανίας. Κοροϊδεύστε όσο να το θέλετε. Εμείς αντέχουμε. Και στην πείνα αντέχουμε και στις κοροϊδίες αντέχουμε, αφού μας κατάντησαν εδώ που μας κατάντησαν αυτοί που μας φέρανε ως εδώ και δεν ντρέπονται εκείνοι, γιατί εμείς γιατί να ντρεπόμαστε, δεν το κατάλαβα. Ούτε η φτώχεια λέει είναι αμαρτία και για να ντρέπεσαι, ούτε και η δουλειά, ούτε και η πείνα, όλα για τους ανθρώπους είναι. Το κακό είναι ότι εμείς και θέλαμε να έρθουμε μέσα εδώ, αλλά έγκανε μας. Ατίν μπέγκανε μας. Δεν φτάμε. Κανονικά πρέπει να ντρέπονται αυτοί και όχι εμείς. Η αλήθεια είναι ότι ναι, παιδάκια πεινάνε, παιδάκια υποσιτίζονται και βγαίνουν κάποιοι στη Βουλή και επενεύονται ότι πήγαν, λέει, συσίτιο και όχι συσίτιο, όχι είπαν ότι είπανε κάπως είπα να το... να ακούσουμε ποιος θέλει να μιλήσει μαζί μας και συνεχίζουμε. Ναι. Ναι. Παιδιά, αν θέλει να μιλήσει ο φίλος ή η φίλη, καλώς. Αν όχι, θα συνεχίσουμε παρακάτω. Και λοιπόν, ας λέγω, ο κύριος Παρασίδης Γρηγόρης από Κρύα Βρύση Γιαννιτσών, συγχαρητήρια στα παιδιά και στην εκπομπή. Ο κύριος Σάββας Χαραλαμπίδης από Σφεντάνη Κατερίνης, χαιρετίσματα στην κόρη του στον Εύωσμο, στο γιο του στο Ρετζίκι και στο καφέ Ζαχαροπλαστείο Εστία. Και λέει συγχαρητήρια σε όλους σας. Να πάρουμε τη γραμμούλα, ναι. Ναι. Γεια σας. Γεια σας. Σας ακούω. Συγχαρητήρια για την εκπομπή σας. Σας ευχαριστούμε. Θα ήθελα... Ναι. Θα ήθελα να κάνω μια αφιέρωση. Βεβαίως. Ναι, σας ακούμε. Η Σιμούλα χαρίζει στον άντρα της, στα παιδιά της, στα αδέλφια μου Νίκο και Θόδωρο και στις γυναίκες τους, στο Μιχάλη εκεί, τον κουμπάρο μας, και στη μαμά μου με πολύ πολύ αγάπη. Να σε καλά, Σιμούλα.
Σας ευχαριστούμε πολύ. Εμείς ευχαριστούμε. Καλό σας βράδυ. Γεια σας επίσης, καλό βράδυ. Να συνεχίσω, ο κύριος Τιτηρίδης Γιώργος επιθυμεί το τραγούδι «Το κορίτσι το αγαπώ». Ο κύριος Ταχταλίδης Δημήτριος από Καρατάσου στα 6 εγγόνια τους, όλους τους κατοποταμιώτες, σε εσάς εδώ παιδιά που παίζετε και τραγουδείτε και σε όλους τους συντελεστές της εκπομπής. Τον ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ο κύριος Σαμψονίδης Κυριάκος επιθυμεί το τραγούδι «Καραλάζο» και το αφιερώνει στην Ελβίρα και σε όλους τους πόντιους. Η κυρία Μαυρίδου Ελένη από Σικές Θεσσαλονίκης, συγχαρητήρια λέει σε όλα τα παιδιά και αφιερώνει το τραγούδι «Η μάνα έγχριων νερών» στα 5 εγγόνια της και στα 5 δισέγγονά της. Είδες, χαρά σε εσέ, ναι, έχεις και δισέγγωνα. Παντελή, πες μου τι θέλεις. Ναι, μου υπενθυμίζει ο Παντελής για την προσφορά του τραπεζιού που έχουμε από το καφέ Σαντέ στο πεζοδρόμιο Κορδελιού για 4 άτομα. Όσοι λοιπόν μας στέλνουν μηνύματα μπαίνουν στην κλήρωση. Να ακούσουμε και την άλλη γραμμή. Ναι. Σας ακούμε. Έρικα, εγώ είμαι. Ναι. Ναι, σας ακούμε. Ναι, έχετε πολλούς χαιρετισμούς από τη συμπεθέρα μου. Ναι. Από τη Γερμανία, από τη 5-6 παιδεία. Α, θέλει να ακούτε 5-6 παιδεία. Α, ναι. Είναι στα παιδιά της ακόμη, ναι, και κλώστε. Ναι, από τη Γερμανία. Ίας και Σερετίας. Χαιρετίζομαι για όλους εμάς. Ναι. Αλλά νομίζω τα παιδιά αυτά είναι μικρά και δεν μπορούν να ξέρουν αυτό το τραγούδι, ναι. Όχι, δεν θέλω εγώ. Ναι. Εγώ θέλω «Η μάνα είναι κρύο νερό», αν το ξέρουνε. Ωραία. Θα το ακούσετε. Έγινε. Ναι. Ευχαριστώ πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ. Γεια. Αυτά νομίζω τα διαβάσαμε όλα. Ναι. Παντελή, να μην ξεχάσουμε, επειδή τα παιδιά μετά που θα τελειώσει το πρόγραμμά τους θα μας αφήσουν και θα δώσουν τη θέση τους στον Ζιμπηλιάδη, να πούμε πού δουλεύετε, πού σας βλέπει ο κόσμος, πού σας βρίσκει. Αυτή τη στιγμή δεν είμαστε σε κάποιο συγκεκριμένο μαγαζί. Ναι. Κάθε φορά κάπου αλλού. Α, ωραία, το πακαλώνει. Είμαστε, ναι, στη γύρα. Να ελέπινε Σασούλ. Ο Σιάννας είπα σε Απράνα, ναι, ξέσατο, από Πολύκαστρο. Ναι, θέλει να ακούει, να αφιερώσεις μάλλον ένα τραγούδι, λέει, στους ελληνόφωνους της κάτω Ιταλίας. Έγινε, Σιάννα. Το πρώτο είναι για σένα. Έμορφα. Και εκεί που είπε. Άντε, να δώσουμε την ευκαιρία και στο φίλο ή τη φίλη που θέλει να μιλήσει μαζί μας. Τελευταία γραμμή, παιδιά, για να μπορέσουμε να τραγουδήσουμε. Σας ακούμε. Ναι, καλησπέρα σας. Γεια. Συγχαρητήρια. Να είστε καλά. Η εκπομπή είναι υπέροχη. Είστε νέοι και τους εύχομαι το νέο μοναδικό σας. Λοιπόν, ναι, χαμηλώστε. Μια ευχή. Θέλω να κάνω. Ξέρετε κάτι, η φωνή σας ακούγεται. Τον Άρη και στη Βίκη, τον Μιχαλίδη. Ναι, να τους δώσετε πολλά φιλιά. Πιστεύω ακούνε, πιστεύω μας ακούνε. Από πού τηλεφωνείτε, μπορείτε να μας πείτε? Από Νέα Ζωή. Από Νέα Ζωή. Ωραία, τα χαιρετίσματά μας και στη Νέα Ζωή. Να είστε καλά, σας ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ. Εγώ σας ευχαριστώ. Γεια σας. Παιδιά, πάμε σε τραγούδι. Πάμε. Ναι. Όχι άλλα τηλέφωνα, παιδιά, ναι. Και θα φεύγουνε πολύ μακράν στην ξενιτία, μακράν στην ξενιτία. Θα φεύγουνε πολύ μακράν στην ξενιτία, μακράν στην ξενιτία.
άλλο εμεκεί θα έλεψ θα συντζαρροθυμίαν θα συντζαρροθυμίαν άλλο εμεκεί θα έλεψ θα συντζαρροθυμίαν όι, όι, όι θα συντζαρροθυμίαν. Και συγξενείται αχ πασχούμε και έναν κορίτσια αφήνουμε και έναν κορίτσια αφήνουμε συγξενείται αχ πασχούμε και έναν κορίτσια αφήνουμε και έναν κορίτσια αφήνουμε λέει με πας κι άλλο και έρχεσαι για μία κι άλλο φίλμε για μία κι άλλο φίλμε λέει με πας κι άλλο κι έρχεσαι για μία κι άλλο φίλμε όι, όι, όι για μία κι άλλο φίλμε. Ακόμα και γεννηθένει, ακόμα και γεννηθένει. Και νους να επικάσετε μόν, το ψωπό με τελεθένει, το ψωπό με τελεθένει. Στο πρόσωπο νερώνει, στο πρόσωπο νερώνει. Για να μη σπογγίζω και χάνω το φιλέμα τεσσονεί, το φιλέμα τεσσονεί. Για να άλλο στο σπίτι σκερχούμε, άλλο στο σπίτι σκερχούμε, συναυλιάς κι διαβαίνωνε, συναυλιάς κι διαβαίνωνε. Για να λεποριέγα μέσα, αλεποριέγα μέσα, εσεν θα πει διαβαίνωνε, εσεν θα πει διαβαίνωνε. Για να δάσω κατά κεφάλων, αδάσω κατά κεφάλων, λιθαριά
και να τους άμεσα στα λέχνα, τους άμεσα στα λέχνα, τα σωριά μου θα τη λιζώνε, τα σωριά μου θα τη λιζώνε. Terresten tomato pamunde staxando dopo εκεί χορτάρ και φύτρος έγγεξε βεντσίτσε κόπο εκεί χορτάρ και φύτρος έγγεξε βεντσίτσε κόπο. Γεννατή που βοήθες αν το σπίτι να χαλάλε, αντί που βοήθες αν το σπίτι να χαλάλε, ας είχαν δειλά στο φίτι λάψει μόνα πιάλε, ας είχαν δειλά στο φίτι λάψει μόνα πιάλε. Γερίζαμ διστρατάντο πάντης τυχνάρι στα βάθινο, ριζάμ διστρατάντο πάντης τυχνάρι στα βάθινο. Κι εγώ μου τε παρχάρι νερό λυσκούμε κακέ πίνω, εγώ μου τε παρχάρι νερό λυσκούμε κακέ πίνω.
σε σωρώ, μα με φύλασε σωστό. Απόψη να σε σωρώ, μα με φύλασε σωστό. Ερέψαν και σκούντουλιζαν τα χειλοπάμακο. Ερέψαν και σκούντουλιζαν τα χειλοπάμακο. Να ηλίε με τον όρφαλο, να ηλίε με τον μαύρο. Να ηλίε με τον όρφαλο, να ηλίε με τον μαύρο. Εσκορθάνο ψέσνα καθάκρουνε με τον ταύρο. Εσκορθάνο ψέσνα καθάκρουνε με τον ταύρο. Απόψη θα σε σωρώ, μα μια σύγχαρα με έγνευσε. Απόψη θα σε σωρώ, μα μια σύγχαρα με έγνευσε. Άρα έψα και βρασε πολλά δακρόπα έξω. Άρα έψα και βρασε πολλά δακρόπα έξω. Να ηλίε με τον όρφαλο, να ηλίε με τον μαύρο. Να ηλίε με τον όρφαλο, να ηλίε με τον μαύρο. Εσκορθάνο ψέσνα καθάκρουνε με τον ταύρο. Εσκορθάνο ψέσνα καθάκρουνε με τον ταύρο. Το μάτιας είναι όλη μαυρά, το μάτιας είναι όλη μαυρά. Απέσε γαμπγραμμένον, απέσε γαμπγραμμένον. Ανοίξω να σε λέει πατά, ανοίξω να σε λέει πατά. Η καρδιά με καμένον, η καρδιά με καμένον. Μαυράνκια μου στα φίλια, μαυράνκια μου στα φίλια. Φίλε μάκι χορτάετε, φίλε μάκι χορτάετε. Ατούστε σαν τα χιλιά, ατούστε σαν τα χιλιά. Τον αφτάω την παρά, εγώ έχω τη χαρά. Τον αφτάω την παρά, εγώ έχω τη χαρά. Τη χαρά το στέλνω κλαδί, το κρασί και το έλαβι. Τη χαρά το στέλνω κλαδί, το κρασί και το έλαβι. Έχω το γιαύριντε μου, τον αφτάω τον ήλιο. Έχω το γιαύριντε μου, με τον φεγγό θα δουλεύω και να τον θαλαλάσω. Με τον φεγγό θα δουλεύω και να τον θαλαλάσω. Μιλέτε με για βάσανα, μιλέτε με για πόνια. Μιλέτε με για βάσανα, μιλέτε με για πόνια. Εγώ στη ζωή πέρασα ένα σχέμα μαύρα χρόνια. Εγώ στη ζωή πέρασα ένα σχέμα μαύρα χρόνια.
Όλα είπανε άντε με θαρώ θα λένε ακόμα. Όλα είπανε άντε με θαρώ θα λένε ακόμα. Θα πολεμούνε με την ψήλα βάλε με στο χώμα. Θα πολεμούνε με την ψήλα βάλε με στο χώμα. Ήρθε μου λίμη άνοιξη κι ο λιώνει φωτάζει, κι ο λιώνει φωτάζει. Ήρθε μου λίμη άνοιξη κι ο λιώνει φωτάζει, κι ο λιώνει φωτάζει. Χωρίς εσένα η άνοιξη μόθο πορώνομιας, μόθο πορώνομιας. Χωρίς εσένα η άνοιξη μόθο πορώνομιας, μόθο πορώνομιας. Te kirpayar te kiliyet, arabasın te kirpayar te kiliyet. Sevdalim benim to gardo pomliyet, sevdalim benim to gardo pomliyet. Σειρά τώρα βόλοι με πήγαινε τα κατάκα, σειρά τώρα βόλοι με πήγαινε τα κατάκα. Πάσιμ τι πάσε κουτσινέλα καθκάδακ, πάσιμ τι πάσε κουτσινάκι μου μέσα τα μάτ. Τρεμάναν το παπόρτα σε μαγουνιέται, τρεμάναν το παπόρτα σε μαγουνιέται. Το σαρίδα νήμα πεσεν φου με φουργιέται, το σαρίδα νήμα πεσεν φου με φουργιέται. Εγώ είμαι λιντσής, πατερίζω την κουτσής, εγώ είμαι λιντσής, πατερίζω την κουτσής. Διαδώσατε ναι μεν λελεβώ, εγώ την ψής, διαδώσατε ναι μεν λελεβώ, εγώ την ψής. Έχω ξέρω με χώσει σε μια να πω πεις τρέχω. Έχω ξέρω με χώσει σε μια να πω πεις. Η αρρώστια στα τρίμε εγώ θα ρωτή δεν κι έχω. Η αρρώστια στα τρίμε εγώ θα ρωτή δεν κι έχω. Άνοιξε στο παράκαθεν νέικο παλικάρι χόρευε σωνιά και τραγώνα στο καφ. Άνοιξε στο παράκαθεν νέικο παλικάρι χόρευε σωνιά και τραγώνα στο καφ. Θέλε απ' και σιγά πιαράε στο παράκαθ. Έμορφα χόρευε το τικτάκ χαρόντι δεν γερ. Θέλε απ' και σιγά πιαράε στο παράκαθ. Έμορφα χόρευε το τικτάκ χαρόντι δεν γερ. Άνοιξε στο παράκαθαρα το παλικάρι έπινε από τσακώνει η εργάνα τα λάρου. Άνοιξε στο παράκαθαρα το παλικάρι έπινε από τσακώνει η εργάνα τα λάρου. Θέλε απ' και σιγά πιαράε στο παράκαθ. Έμορφα χόρευε το τικτάκ χαρόντι δεν γερ. Θέλε απ' και σιγά πιαράε στο παράκαθ. Έμορφα χόρευε το τικτάκ χαρόντι δεν γερ. Άρα
έτσι. Εμείς πάντα θα τραγωδούμε, πάντα θα χορεύουμε. Να σπάνε και τσακλίτσα όπως θέλει το κακόνε μου. Άρα έτσι, ναι. Ο Ιωάννης ο Ιτζές, σας εύχομαι, λέει, καλή εκπομπή. Θα ήθελα να στείλω τα χαιρετίσματά μου στην παρέα, σε εσάς. Ιδιαίτερα, λέει, στο Μιχάλη και στο Στέργιο. Χαιρετίας ασυνξενητίαν. Αυτό το παιδί θέλω να το ευχαριστήσω πάρα πολύ. Δεν ήξερα ότι μας παρακολουθεί. Είναι μια εξαιρετική οικογένεια στη Γερμανία. Είναι πάρα πολύ φίλος. Ναι. Θα τα πούμε σύντομα. Έμορφα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν εδώ. Γιατί τώρα θα μας αποχαιρετήσετε, θα μας δώσετε τη σκητάλη στον Ζιμπηλιάδη. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και σας περιμένω σε επόμενη εκπομπή. Ευχαριστούμε πολύ. Μας κάνατε και περάσαμε όμορφα. Να είστε καλά. Έτσι πάμε σε διάλειμμα και επιστρέφουμε. Ξαναδάμε. Σε κλώσαμε για το τελευταίο μέρος της εκπομπής. Πολλές αφιερώσεις. Αν προφτάνω και δεν βάζατε τη αφιερώσεις, αλλά κάποιοι λένε με ατά το περάνε από αυκά γιατί δεν βάζατε. Κάποιοι λένε με δέβασο να τα θέλουμε να ακούμε. Τον Εφτάγω και ξέρω. Ο Βασίλης ο γείτονας αφιερώνει το τραγούδι «Σακρεβάτε μάνα εκεί» με όλους εμάς, στην κόρη του, στο Κορδελιό, στο γιο του στην Πηλαία και στα εγγόνια του. Ο Γιάννης ο Χαροπλάστης. Τα χαιρετίσματα σε όλους σε όλο το ακροατήριο, στους καλλιτέχνες, στους συντελεστές, στην κουμπάρα του, τη Χριστίνα. Της ευχόμαστε, λέει, περαστικά και καλό μήνα σε όλους. Χρόνια πολλά στον Τρίφωνα. Από το Γλύκατσι όλες αυτές οι ευχές. Από Στουτγκάρδη, Γερμανία, η κυρία Σουμέλα, στον πατέρα της, τον Νίκο τον Παπαδόπουλο, στην Άψαλο Αριδέας. Από Μαυρονέρη, Παπαδοπούλου, φιλιό, αφιερώνει ένα τραγούδι στον Παυλίδη, του Παυλίδη. Ένα τραγούδι του Παυλίδη, την καρδία μου θα σκίζατο, στην εγγονή της Λαμπρινή. Και η εγγονή της Λαμπρινή πήρε τηλέφωνο και λέει το ανταποδίδει και το χαρίζει και στους γονείς της και στη γιαγιά της. Από Αμπέλα Σιδροκάστρου, η κυρία Μάρθα αφιερώνει το τραγούδι «Διψήσουν τα παράπονα» στο γιο της τον Κώστα, στην κόρη της την Φρόσο, στον άντρα της, στα παιδιά της και σε όλους τους μετεντζίδες. Ο κύριος Ιωσήφιδης επιθυμεί το τραγούδι «Απαντά και πέρα θέλω έναν έμορφο ζωή». Συγχαρητήρια, λέει, σε εμάς, ευχαριστούμε. Ο γιατρός, κύριος Γιάννης, Γιάννης, ναι. Για τον Γιάννη τον Πουλουκά, τον Μπάτερ Χρύσανθο, ναι, και τον Ψωμιάδη. Έμορφα. Η γιαγιά η Παρθένα χαρίζει στο νεογέννητο εγγονό της, η μάνα Έστερα, και καλά να περάνετε, λέει. Να είστε καλά, να ζει το εγγονό πονεσούν και να πλεθύνουμε. Αν θέλουν να τελείνουν εμάς, αλλά εμείς και θελήμες. Χαιρετίσματα, τελένε μας, μάλλον είναι πιο σωστά η φράση. Χαιρετίσματα στην όμορφη παρέα και ιδιαίτερα στο φίλο μου τον Μπουλουκά, Ντουλιγερίδης Νίκος. Τα τραγούδια τα χαρίζω στη μάνα μου, στην αδερφή μου στη Χαλκιδική, ένα άλλο μήνυμα λέει. Στη γιαγιά μου τη Φούλα αφιερωμένη όλη η εκπομπή με πολύ αγάπη από τις εγγονές της Ευτυχία και Πόπη. Παρακαλώ να διαβαστεί το μήνυμα. Είδατε, θέλω να διαβάζατε. Ο Πολιτιστικός Σύλλογος Μεταξοχώριου Κιλκής θα προσκαλεί στο χορό που διοργανώνει το Σάββατο 18 Φεβρουαρίου στο κέντρο Μνήμες στη Θεσσαλονίκη. Αφιερωμένο στα χιονισμένα πλατανάκια, στη Λένα που μας παρακολουθεί. Άλλη αφιέρωση. Καλησπέρα στους από πόντιους φοιτητές Σερών. Θέλουμε να ακούσουμε το Μαεμένον που το αφιερώνουν, λέει, πολύ τώρα τελευταία. Χαιρετίσματα στον ξάδερφο Πονερίδη. Ο άλλος σύλλογος Φιλιριάς, ένας ακόμη σύλλογος, ο σύλλογος Φιλιριάς διοργανώνει και αυτό στον ετήσιο χορό στις 17 Δευτέρου στο Αλέξανδρος στη Ραχώνα. Κοντά μας, λέει, θα είναι ο Μωυσής, ο Άρης και η Βίκη Μιχαηλίδη. Ναι, ο Ανέστης ο Μωυσής θα τραγουδήσει στον χορόνατον, ο Άρης και η Βίκη Μιχαηλίδου. Ένα μεγάλο μπράβο, λέει, στους καλλιτέχνες εδώ που έχουμε απόψε. Να είστε καλά, να ακούσουμε 2 μόνο γραμμούλες και να πάμε σε τραγούδι. Σας ακούμε. Ναι, καλησπέρα. Ναι, παιδιά, κάντε κάτι, αλλιώς πάμε σε τραγούδι. Δέστε αν έπεσαν οι γραμμές ή αν θέλουν να μιλήσουν ακόμη μαζί μας. Ναι, οκ, παιδιά, ναι, περιμένω. Εγώ περιμένω, αλλά ο χρόνος δεν μας περιμένει και μετά αδικούμε τους καλλιτέχνες. Δεν προλαβαίνουν να τραγουδήσουν τα τραγούδια τους. Πείτε μου τι κάνω. Ναι, ωραία. Από τη στιγμή που υπάρχει πρόβλημα στις γραμμές, παιδιά, πάμε σε τραγούδι. Ωραία, τι να πούμε. Ποιος θέλει να μιλήσει μαζί μας. Γεια σου, Έρικα. Γεια. Τι κάνετε? Καλά. Να σου πω καλή χρονιά.
Να πούμε, γιατί να πούμε. τώρα πήραμε το τηλέφωνο Ακόμη στην αρχή και τώρα είμαστε. παίρνει τηλέφωνο. Ναι, ακόμη στην αρχή Είμαι η Τασούλα. Ναι. Είμαι από τη Σταυρούπολη, αλλά κάπου τώρα στην Ηλιούπολη. Μέχρι τώρα δεν είχα τηλέφωνο, τώρα σας παίρνω. Ναι, ωραία. Χειριστώ την ωραία σου παρέα. Σου εύχομαι ό,τι καλό. Καλές εκπομπές να έχετε και τα παιδιά το ίδιο. Σας ευχαριστώ πολύ. Φιλάκια σας, την αγάπη μου. Να είστε καλά. Γεια σας. Πάμε παιδιά στο τραγούδι. Τραγουδάμε. Εσύ τε μον το ακριβόν, εσύ τε μον το έναν. Όντες νοήσον έρχεσαι ναι τε παγώ το αίμα. Ανοίξιμ και τσιτσάκι, παρχαρί μανουσάκι, μαλαμάμ και χρυσώνει, έναν και μαναχώνει. Ανοίξιμ και τσιτσάκι, παρχαρί μανουσάκι, μαλαμάμ και χρυσώνει, έναν και μαναχώνει. Εσύ αμαραντό τσιτσάκι χάτε η εμορφιάς, φωνε θα ματιάσνες έτσι χώρα στα κουρφιάς. Ανοίξιμ και τσιτσάκι, παρχαρί μανουσάκι, μαλαμάμ και χρυσώνει, έναν και μαναχώνει. Ανοίξιμ και τσιτσάκι, παρχαρί μανουσάκι, μαλαμάμ και χρυσώνει, έναν και μαναχώνει. Και τον πατέρα με εγώ αγαπώ, ας έμεναν πολλάνι. Τον πατέρα με εγώ αγαπώ, ας έμεναν πολλάν. Την μάνα με ρωθεί μέσα, με φτάγω παλαλάνι. Και την μάνα με ρωθεί μέσα, με φτάγω παλαλάνι. Και να αποψιώψε τον βράδον, εμπριά μερθένο χαρών. Τον θάνατο και νούνιζα, αρνόποπος θα χάν. Τον θάνατο και νούνιζα, τεμέτες πως θα χάνω. Και γλέντω εγώ και χαίρομαι με τε μορφά νυφάδες. Γλέντω εγώ και χαίρομαι με τε μορφά νυφά. Εμέν πολλά ζελεύνε με τη χώρα σιγιοσμάδες. Εμέν πολλά ζελεύνε με τη χώρα σιγιοσμάδες. Και να έτσι πως εν καλώνεν, τεγάλιο πως αλλώνεν. Φίλε σαν το μάγλοπος, ασέ μον τρυφερών. Φίλε σαν το μάγλοπος, ασέ μον τρυφερώνεν. Πέσω πρόσωπος και ο φωταστό καρδόφος. Ο ήλιο πέσω πρόσωπος και φωταστό καρδόφος. Ο φεγγονώντες σπίδια δεν πάρμε σε γαλλιόπος. Ο φεγγονώντες σπίδια δεν πάρμε σε γαλλιόπος.
σου μας πουλί με κόνεψαν όρια σ' όλες μοφιών. Σου μας πουλί με κόνεψαν όρια σ' όλες μοφιών. Έλα πουλί να χαίρομαι εσύ ζωή ενολίων. Έλα πουλί να χαίρομαι εσύ ζωή ενολίων. Θα τραγωδώ και ούλ θα λεν, θα τραγωδώ και ούλ θα λεν, αούτος γεραλίσεν, να ηλίτε μόν την μάναν. Και την ξενίτη αν παίχτιζεν, την ξενίτη αν παίχτιζεν, φαινέται μανακίσεν, να ηλίτε μόν την μάναν. Την ξενίτη αν παίχτιζε φαινέται μανακίσεν, να ηλίτη μάναν πέισμε. Κάνετε μαναλόμικλες, κάνετε μαναλόμικλες, πολλά έτονα τόσον, να ηλίτε μόν την μάναν. Γιάτε με ένα λόμι μαϊρεύς, γιάτε με ένα λόμι μαϊρεύς, ναι το κρεβάτι στρώσον, να ηλίτε μόν την μάναν. Γιάτε με ένα λόμι μαϊρεύς, ναι το κρεβάτι στρώσον, να ηλίτη μάναν πέσμε. Και τους παρέλεις τα δέματα που λιμώνε σε λιάν, τους παρέλεις τα δέματα που λιμώνε σε λιάν, και τα καταράχτια του ουρανού έθαρεσα ενίαν, τα καταράχτια του ουρανού έθαρεσα ενίαν. Και μικρός έμνε και τρανίνα, άλλο κι μεγαλύνω. Μικρός έμνε και τρανίνα, άλλο κι μεγαλύνω. Πόσα σπαρέλια έλυσα κι ακόμα το θα λύνω. Πόσα σπαρέλια έλυσα κι ακόμα το θα λύνω. Την καρδιά μου θα σκίζα το, αχ την καρδιά μου θα σκίζα το. Θ' έχω δύο καρδίας, θ' έχω δύο καρδίας. Σ' έναν θα βάλω τα καημούς, σ' έναν θα βάλω τα καημούς. Σαλοταρό θυμίας, σαλοταρό θυμίας, σαλοταρό θυμίας. Το αίμα νερό κινείται, η Ρωμαϊκή τουρκεύνε. Ο αδελφός των αδελφών πάντα θα ραεύνε. Ο αδελφός των αδελφών πάντα θα ραεύνε.
Πουλόπαταξιδιάρικα, πουλόπαταξιδιάρικα, έναν μενέμαν φέρτε, έναν μενέμαν φέρτε. Τα κυρούκαμ κι ο αδελφό, τα κυρούκαμ κι ο αδελφό, αν ζουνε σε μεν πέτε, αν ζουνε σε μεν πέτε, αν ζουνε σε μεν πέτε. Το αίμα νερό γίνεται η Ρωμαϊκή τουρκεύνε, ο αδελφός τον αδελφό πάντα θα ραεύνε, ο αδελφός τον αδελφό πάντα θα ραεύνε. Κρασιόπουλο θα είνουμε, σαράσια θα γύρει, Κρασιόπουλο θα είνουμε, σαράσια θα γυρίζω. Σαν κλαδόπα θα κάθουμε και θα σελιδώνει, σαν κλαδόπα θα κάθουμε και θα σελιδώνιζω. Χρυσάγγελος θα είνουμε, χρυσά φτερά θα φέρω, Χρυσάγγελος θα είνουμε, χρυσά φτερά θα φέρω. Θα κονεύω σε εγκάλιο πως θα πέρωσε και φεύγω, θα κονεύω σε εγκάλιο πως θα πέρωσε και φεύγω. Άψες με γιάβρο που μ' αρέσει με μα εμέν, αρέσει με μα εμένον. Μα έψες με γιάβρο που μ' αρέσει με μα εμέν, αρέσει με μα εμένον. Ανάμεσα σαν μάλλο πας αρέσει με συμπλεγμέν, αρέσει με συμπλεγμένον. Ανάμεσα σαν μάλλο πας αρέσει με συμπλεγμέν, αρέσει με συμπλεγμένον, συμπλεγμένον. Με γιάβρο που μασόφα είναι κόπ, μασόφα είναι κόπα. Μα έψες με γιάβρο που μασόφα είναι κόπ, μασόφα είναι κόπα. Λιούμονται στερούνε με αρτές ατόματο, αρτές ατόματο. Λιούμονται στερούνε με και τες ατόματο, και τες ατόματο πατόματο. Κλωθόλιον το σπίτεν πολλά καμάτερον, κλωθόλιον το σπίτεν πολλά καμάτερον. Τεργάτας που θα ελεύ, θα στε και θα καμαρών, τεργάτας που θα ελεύ και θα στε και θα καμαρών.
σφόγγισιλε βολιατσίνε καθαρά. Πλην σφόγγισιλε βολιατσίνε καθαρά. Όθεγες καλά παλούκια δένια τα σ' ένα σειράν. Όθεγες καλά παλούκια δένια τα σ' ένα σειράν. Εμείς μαζί κινούμε σχεχωριά και μπορούμε, ξαγεχωριά και μπορούμε. Εμείς μαζί κινούμε σχεχωριά και μπορούμε, σχεχωριά και μπορούμε. Σιουλτούρα μ' το θα ήλουμε, απ' τώρα στερούμε, απ' τώρα στερούμε. Σιουλτούρα μ' το θα ήλουμε, απ' τώρα στερούμε, απ' τώρα στερούμε. Χωριά, χωριά θα λάσκουμε, και χωριά θα γερούμε, και χωριά θα γερούμε. Χωριά, χωριά θα λάσκουμε, και χωριά θα γερούμε, και χωριά θα γερούμε. Είτε έναν καλό να λέμε, καμία και μπορούμε, καμία και μπορούμε. Έναν καλό να λέμε, καμία και μπορούμε, καμία και μπορούμε. Wow. Όμορφα. Εμείς θέλουμε κι άλλο, εσείς θέλετε κι άλλο, το ξέρουμε, αλλά ο χρόνος μας είναι τόσος δυστυχώς. Παιδιά, είστε σούπερ. Χαιρετισμούς στον Πανταζή τον Πονερίδη από Σοφία και Μαρία, συναπάντημα Παναγία σου Μελά. Χαιρετισμούς στα παιδιά. Έχουμε χορό ναι. Σάββατο 18 Φεβρουαρίου στο κέντρο Τζανί, 6ο χιλιόμετρο, Χαριλά Θεσσαλονίκης. Παναγία σου Μελά Θέρμης. Στο τραγούδι θα έχουμε Χρήστο Παπαδόπουλο, Γαβρίλο Σιδηρόπουλο, Δράμς εγώ, Χρόνης ο Τριανταφυλλίδης Νταούλη, Λύρες Παναγιώτης Βελονάς και ο Σιδηρόπουλος ο Γαβρίλος. Ωραία. Στην Πέπα μου λέει με αγάπη όλα τα τραγούδια κάποιος φίλος. Ο κύριος Θοδωρήτης χαιρετίσματα στον κουμπάρο του τον Πονερίδη, τον Ταουλτζή και σε όλους εσάς. Γεια σου κουμπάρε. Ο κύριος Κοσμήτης Ευστράτιος από Λεβεντοχώρη Κιλκή, συγχαρητήρια και χαιρετίσματα στα παιδιά του, στην Αταλία και Γιάννη που είναι νιόπανδροι, να ζουν άμον τα ψηλά τα ρασία, να ζουν για να βασιλεύνε. Στον Τάσο και στη Γιάννα, στον Ανδρέα και στη Σοφία με τα τέκνα τους, με τα παιδεία των δηλαδή, ναι, και στον Νίκο και στη Σοφία με τα παιδεία του για τύρπα. Και Κατερίνα λέει ή Κατερίνη. Και βγάλω το Παύλο. Πολιτιστικός Σύλλογος Πλαγιοχώρη. Υπάρχει τέτοιο πλαγιοχώρη? Υπάρχει, ναι. Πώς? Αυτό πώς δεν ξέρω, έγραψε ο Παύλος. Πολιτιστικός Σύλλογος Πλαγιοχωρίου Κιλκής, 26 Φεβρουαρίου, αντάμωμα πλαγιοχωρητών, 6 μετά μεσημβρία στη Λέσχη Κυνηγών στο Κιλκής. Αν το έδευα σταματώ. Τα χαιρετίσματά μου στον Πανταζή από το Room, λέει 16. Room 16, είναι συμμαθητής με την Αμερικάνικη σχολή. Καλησπέρα στην παρέα, φιλιά στους Κουρτίδη, Μπουλουκά, ξάδερφε. Πες την καρδία μου, τι λέει, την καρδία μου και αγράμπελο. Η καρδία μου αγράμπελο. Ναι. Λέει η καρδία μου αγράμπελο. Για το φίλο μου τον Παντελή, υγεία και ευλογία. Κυριάκος και Χαΐδης από Μικροκόμη. Να κάνουμε την κλήρωσή μας. Ναι. Να κάνουμε την κλήρωσή μας, παιδιά. Πείτε μου 1 μέχρι 104 έναν αριθμό. Το 56. Το 56. Πέστε μου σε τι νούμερο τελειώνει το τηλέφωνο του φίλου ή της φίλης. Ναι. Μέχρι να μου πούν το τηλέφωνο, να πούμε ότι αύριο θα έχουμε εκπομπή, έχουμε την πρεμιέρα μας στο Πόντος Λελεύος 101,3 με τον Γιώργο τον Σασκαλίδη. 779. Το τηλέφωνο που τελειώνει σε 779 είναι ο φίλος ή η φίλη που κερδίζει το τραπέζι για 4 άτομα, που είναι προσφορά του Σαντέ, του καφέ Σαντέ,
που βρίσκεται στο πεζόδρομο Κορδελιού. Πες μου, Παντελή. Να στείλουμε και εμείς χαιρετίσματα στην Ποστόνη, στην Ελένη, στον Γιάννη τον Απατζίδη, στη Λέσχη γενικά εκεί πέρα. Σε όλη την ποτική εστία που μας βλέπουνε. Γενικά σε όλο τον κόσμο. Έξω από το συγγραφούμε. Έτσι, ο Παντελής 6 μέρες σωνής, οπότε πρέπει να γλυγορούμε, να φεύγουμε, να προστάνουμε, να πάμε στο σπίτι μου. Να πω και πάλι ευχαριστώ σε όλους εσάς που ήσασταν κοντά μας. Ευχαριστώ παιδιά που ήσασταν εδώ. Ατματζίδη, Γιώργο που μας βλέπεις από την Αθήνα, τα χαιρετίσματά μας. Και όλοι εσείς οι φίλοι που μας βλέπετε από Ελλάδα και εξωτερικό, να είστε καλά. Ιαν και ευλογίαν.